Σαν χθες μου φαίνεται που τελείωσε η τρίτη σεζόν από άκρη σε άκρη με το Clio Van και όμως έχει περάσει αρκετός καιρός. Και είμαι στην ευχάριστη θέση να σας πω ότι με αυτό το επεισόδιο ξεκινάει η τέταρτη σεζόν με τη Χελώνα. Βρίσκομαι μόλις λίγα χιλιόμετρα μετά την Ιγουμενίτσα και έχω έρθει σε αυτή την άκρη σχεδόν της Ελλάδας με σκοπό να κατέβω και να μπω και λίγο πιο κεντρικά για να εξερευνήσω κάποια μέρη που δεν έχω εξερευνήσει μέχρι τώρα. Ο πρώτος προορισμός μου είναι η Λευκάδα. Ένα μεγάλο νησί της Ελλάδας, το οποίο δεν χρειάζεται καράβι για να πάω και δεν έχω πάει ποτέ μου ξανά. Αυτή η σεζόν, όπως και οι προηγούμενες, θα είναι αυθόρμητη και πιστεύω πως θα δούμε πολύ ωραία μέρη. Θα ζήσουμε απρόοπτες καταστάσεις, όπως πάντα συμβαίνουν στα βίντεό μου. Μετά έχω κι άλλα μέρη που θέλω να πάω, αλλά ένα-ένα. Ας τα πάρουμε από την αρχή. Καθώς κατευθύνομαι προς Λευκάδα, βλέπω ότι με μία μικρή σχετικά παράκαμψη μπορώ να πάω στο μνημείο του Ζαλόγκου και πιστεύω πως είναι ένα πολύ καλό σημείο για να κάνουμε την αρχή της σεζόν. Είναι ένα μέρος με τεράστια ιστορική σημασία και θα ήθελα να πάω να το δω από κοντά. Έχω κάνει μία στάση κάτω από το μνημείο σε αρκετή απόσταση και αυτό που θέλω να πω είναι ότι ήδη με το που το είδα μπροστά μου αισθάνθηκα ένα πολύ έντονο συναίσθημα και από ό,τι έχω καταλάβει λίγο πιο πάνω κάπου θα παρκάρω και θα χρειαστεί να πάω με τα πόδια, αλλά ας πάω από κοντά για να το δω. Εδώ που πάρκαρα για να ξεκινήσω το μονοπάτι, αν κατάλαβα καλά, είναι μοναστήρι. Δεν ξέρω πόση ώρα θα χρειαστεί για να φτάσω μέχρι πάνω, αλλά θα πάω. Έχει τρομερή θέα, ακούγονται μόνο τα πουλάκια, είναι βουνό, βράχια. Η διαδρομή δεν είναι πολύ μεγάλη, όμως είναι μόνο σκαλιά. Είναι πάρα πολλά σκαλιά. Αυτό είναι το μνημείο του Ζαλόγκου, για το χορό του Ζαλόγκου. Ένα από τα πιο ιστορικά γεγονότα της χώρας μας, το οποίο συνέβη το 1803, όταν οι Σουλιώτισσες από το να παραδοθούν στον Αλή Πασά προτίμησαν να θυσιαστούν μαζί με τα παιδιά τους, πηδώντας στον γκρεμό, τραγουδώντας και χορεύοντας, δείχνοντας έτσι τη θυσία τους για την ελευθερία. Το μνημείο είναι τεράστιο. Πιστεύω μπορείτε να αντιληφθείτε το ύψος του βλέποντας εμένα μπροστά του. Ανατριχιάζω πραγματικά αυτή τη στιγμή από την κορυφή μέχρι τα νύχια. Μιλάμε για ένα τρομερό γεγονός, μιλάμε για μια θυσία που δεν ξέρω καν αν είμαστε έστω σε ένα μικρό ποσοστό ικανοί να την κάνουμε εμείς σήμερα. Και εύχομαι αυτή η σεζόν να έχει πραγματικά πολλά παρόμοια συναισθήματα, γιατί για αυτά τα συναισθήματα ζω και κάτι τέτοια μέρη γι' αυτό το λόγο τα επισκέπτομαι. Δεν τα επισκέπτομαι απλά για να βγάλω φωτογραφίες, έρχομαι για να νιώσω το συναίσθημα. Μέχρι να ανέβω εδώ πάνω ίδρωσα και επειδή εδώ φυσάει, πάλι καλά το σκέφτηκα και πήρα κάτι άλλο για να βάλω, γιατί αυτός ο καιρός είναι ο πιο ύπουλος για να αρρωστήσεις. Ο χρόνος με πιέζει κάπως γιατί πρέπει να φτάσω στη Λευκάδα και να βρω μέρος για να μείνω πριν ανοιχτώσει. Το μόνο που χρειάζομαι είναι πόσιμο νερό. Τα πιτία μου γενικά τα έχω γεμάτα. Καθώς κατέβαινα τη σκάλα, παρατήρησα ότι ακριβώς κάτω από τον γκρεμό έχει ένα εκκλησάκι, μνημείο, το οποίο γράφει αυτό ακριβώς που σας έλεγα πριν. Αν και δεν καπνίζω, πάντα έχω αναπτήρα μαζί μου και το ελάχιστο που μπορώ να κάνω είναι να ανάψω το καντήλι εδώ. Ήρθε η ώρα για να βρω μέρος να μείνω σήμερα, να κατασκηνώσω, αλλά αρχικά θα βάλω στο GPS να πάω προς Λευκάδα, η οποία είναι 52 λεπτά, ok. Πρέπει να βρω νερό οπωσδήποτε και ένα μέρος για να μείνω πριν ανοιχτώσει. Και όλα τα άλλα θα τα βολέψω. Επειδή νερό για το δρόμο δεν έχω καθόλου, όμως τα άδεια μπουκάλια τα έχω κρατήσει και εδώ έχω βρει βρύση με πόσιμο νερό, θα τα γεμίσω και στη συνέχεια μπορώ να αγοράσω. Και είναι πολύ βοηθητικό όταν γράφουν ότι το νερό είναι πόσιμο, γιατί αλλιώς μερικές φορές δεν το ρισκάρεις. Έχω ξαναβγεί πάλι στο δρόμο που ήμουν και πριν κάνω την παράκαμψη και από ό,τι βλέπω μπροστά μου είναι η υποθαλάσσια σύραγγα. Από όσο ξέρω δεν καταλαβαίνεις ότι είσαι μέσα στη θάλασσα, αλλά ώρα η Χελώνα να μπει και μέσα στη θάλασσα. Θα ήταν πολύ ωραίο να μπορούσες να βλέπεις και τη θάλασσα καθώς περνάς, αλλά εντάξει, μην ζητάμε και πάρα πολλά. Καθώς πέρασα την σύραγγα, ώρα για διόδια, για να δούμε πόσο είναι εδώ τα διόδια. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια. 3 ευρώ τα διόδια για τη γέφυρα, ούτε λίγα ούτε υπερβολικά πολλά. Το πρόβλημα είναι ότι πληρώνεις διόδια εφόρου ζωής. Γίνεται ένα έργο και μετά το ξεπληρώνουμε για 3.000 χρόνια. Τουλάχιστον ο δρόμος φαίνεται να είναι σε αρκετά καλή κατάσταση εδώ. Όπως το βλέπω στο GPS, είναι αυτός ο λεπτός δρόμος που μας περνάει στη Λευκάδα. Είμαι ανάμεσα σε λιμνοθάλασσα αν δεν κάνω λάθος και εδώ φαίνεται αρκετά καλύτερα το πόσο λεπτός είναι ο δρόμος. Από εδώ νερό, δρόμος,
Νερό. Πρέπει να κάνω στάση για να ψάξω στο Park Fortnite για κάποιο μέρος για να δω προς τα που θα πάω. Γιατί καλά φτάνω στη Λευκάδα, αλλά μέρος για να μείνω σήμερα δεν έχω βρει ακόμα, δεν έχω ψάξει καν. Και εδώ από ό,τι φαίνεται περνάμε από γέφυρα. Δεν είχα ιδέα τι θα συναντήσω και πώς είναι. Αυτός είναι ο δρόμος που διασχίζει τη θάλασσα και μας πάει στη Λευκάδα, σε άλλο ένα νησί της Ελλάδας που δεν χρειάζεται καράβι για να πας, και επισήμως φτάσαμε. Βρήκα ένα μέρος στο Park Fortnite, θα πάω να δω αν κάνει, αλλιώς θα πρέπει να ψάξω άλλο. Είναι 20 λεπτά από εδώ και είναι σε καλό σημείο, θα σας εξηγήσω μετά γιατί. Και βρήκα μπροστά μου και mini market. Να πάρω νερά και ίσως και κάτι αν έχει απλό για να μαγειρέψω, να φάω, γιατί νυχτώνει και πεινάω, έχω να φάω πάρα πολλές ώρες. Είναι ακριβώς η ώρα που ο ήλιος φεύγει, 8 και κάτι, ετοιμάζεται να χαθεί μέσα στη θάλασσα. Σαν πρώτη εντύπωση μπορώ να πω ότι η Λευκάδα έχει αρκετή βλάστηση, αλλά ακόμα δεν έχω δει τίποτα. Απλά ψάχνω ένα μέρος για να μείνω σήμερα και αύριο πρώτα ο Θεός μπορώ να την εξερευνήσω. Το μέρος που έχω έρθει λέγεται Κάθισμα, παραλία Κάθισμα. Σαν ονομασία το έχω ακουστά και εδώ γενικά πρέπει να γίνεται χαμός όταν είναι καλοκαίρι, αλλά τώρα είναι απολύτως ήσυχα. Έχει πάρα πολλά αυτοκινούμενα από εκείνη τη μεριά και η αλήθεια είναι ότι με αυτόν τον καιρό, όταν έχει ήλιο, ώρες ζεσταίνεσαι πάρα πολύ όπως πριν και ώρες κρυώνεις, δηλαδή τις ώρες που πέφτει ο ήλιος. Τώρα έχει βγάλει αρκετή ψύχρα. Θέλω να τακτοποιήσω λίγο τα πράγματα που πήρα από το mini market και να ξεκινήσω να μαγειρεύω. Έχω πάρει νερά, ντομάτες, κρεμμύδια, μήλα, τι άλλα πήρα, καφέ, αγκουράκια τουρσί που μου αρέσουν, τορτελίνια, μακαρόνια. Πήρα διάφορα πράγματα, αλλά πήρα και λουκάνικα και βρήκα και χωριάτικα αυγά. Ήταν λίγο πιο ακριβά από τα άλλα, αλλά αξίζει πιστεύω, θα δούμε και στη γεύση. Αυτά θα τα φάω τώρα. Πήρα κάτι λουκάνικα εδώ, ριγανάτα, καπνισμένα, με ξύλα οξιάς. Μυρίζουν πολύ ωραία. Αυτά μυρίζουν λες και είναι έτοιμα εντωμεταξύ. Λάδι πάλι καλά έχω. Αυτά θα τα βάλω επί τόπου να τηγανίζονται. Έτοιμο το φαγητό, αυγά με λουκάνικα και πίκλες και σαλάτα, ντομάτα με κρεμμύδι. Άλλες μέρες θα μαγειρεύω, άλλες θα τρώω καμία κονσέρβα, άλλες φορές μπορεί να φάω απ' έξω. Θα είμαι μέρες στο δρόμο, οπότε θα προσπαθήσω να υπάρχει ποικιλία. Αυτό πάντως ήταν ό,τι χρειαζόμουν τώρα, γιατί έχω να φάω από το πρωί. Πρώτη ημέρα που είμαι στο δρόμο και πάλι. Έχει λίγο κρύο τώρα το πρωί και ο ήλιος φαίνεται ότι είναι πίσω από τα βουνά. Αν βγει, πιστεύω θα ανέβει και η θερμοκρασία. Βασικά θα ανέβει η θερμοκρασία. Μακάρι να είχε έτσι αυτό το κρύο όλη την ημέρα που χρειάζεσαι ένα φούτερ, άντε και ίσως και ένα μπουφανάκι. Αλλά όταν βγει ο ήλιος θα ανέβει η θερμοκρασία αρκετά. Δεν σκοπεύω να μείνω εδώ πολύ ακόμα. Θα κάνω την πρωινή μου ρουτίνα, να πληθώ, να ετοιμαστώ, να κάνω ένα καφέ να πιω και να κάνω μία έρευνα για να δω πώς και πού θα πάω. Νομίζω αυτό είναι το καλύτερο. Την ώρα που θα πίνω τον καφέ μου, να οργανώσω και το σχέδιο, πού θα πάω και τι μέρη έχουν ενδιαφέρον για μένα να πάω να δω στη Λευκάδα. Είμαι σε ένα σημείο όπως μπήκα στη Λευκάδα, αριστερά όπως τη βλέπουμε. Οπότε, αν βολεύει η διαδρομή να την κάνω κυκλική, θα ήταν καλό. Να βρω κάπου αλλού να μείνω σήμερα και αύριο ίσως να φύγω κιόλας, αν τα έχω δει αυτά που θέλω. Ίσως και όχι, μπορεί να μείνω και περισσότερο, δεν ξέρω. Δεν θα έλεγα πως είναι και το καλύτερο μέρος που έχω μείνει. Δεν με ενθουσίασε. Για ένα βράδυ ήταν ok, αλλά για να κάτσω εδώ περισσότερο δεν μου αρέσει. Έχει πολλά μαγαζιά, καθόλου δέντρα, πολλά αυτοκινούμενα, οι οποίοι βρήκαν εδώ το μέρος και ο ένας δίπλα στον άλλον έχουν στηθεί. Αυτό με προβληματίζει λίγο που είναι τόσα μαζεμένα εδώ. Δεν βρήκαν κάποιο καλύτερο μέρος και ήρθαν όλοι εδώ. Βέβαια, όταν έχεις αυτοκινούμενο, δεν μπορείς να πας παντού. Είναι αυτά που λέγαμε πριν κάποιο καιρό, αλλά θα δείξει η πορεία. Ελπίζω πως θα βρω και κανένα άλλο μέρος να μείνω. Ιδανικά θα ήθελα να μείνω και λίγο πιο ορεινά, σε βουνό, σε δέντρα μέσα και όχι τόσο μπροστά στη θάλασσα. Αλλά σε βουνά θα πάω και πιο μετά. Ενώ πίνω τον καφέ μου, έχω κάνει μια έρευνα εδώ στο χάρτη για να δω διάφορα μέρη που θα ήθελα να πάω να δω και έχω βρει κάτι καλό για αρχή. Ένα εγκαταλελειμμένο μέρος και μου αρέσουν αρκετά αυτά τα μέρη, το οποίο δεν είναι και πολύ μακριά από εδώ που είμαι. Γενικά από ό,τι βλέπω, για να φτάσω και μέχρι τέρμα
κάτω που είναι το Πόρτο Κατσίκι, που είναι μια πολύ γνωστή παραλία, δηλαδή όλοι την έχουμε ακούσει. Αν και είναι κάπως κρύα μέρα προς το παρόν και δεν θέλω να κάνω καν μπάνιο στη θάλασσα αυτή τη στιγμή, θα ήθελα να κατέβω να τη δω και αυτή την παραλία. Έχω ετοιμαστεί και είναι ώρα να πάω να εξερευνήσω λίγο τη Λευκάδα. Είμαι μέσα στα βουνά και κατευθύνομαι προς ένα ιδιαίτερο μέρος. Όχι ένα μέρος το οποίο είναι και η πρώτη επιλογή για κάποιον που θα έρθει στη Λευκάδα. Συνήθως εδώ έρχονται για τις παραλίες. Αλλά εγώ πάντα ψάχνω το κάτι διαφορετικό. Και έχω βρει τώρα κάτι διαφορετικό, ένα εγκαταλειμμένο μέρος στο οποίο θέλω να πάω και η μόνη μου ανησυχία είναι να είναι ανοιχτά και να μπορέσω να μπω. Σε πολύ λίγο θα είμαι εκεί όμως για να το διαπιστώσω. Από εδώ φαίνεται η Λευκάδα και φαίνεται πολύ καθαρά πώς ενώνεται με την υπόλοιπη γη, με την υπόλοιπη Ελλάδα, με πολύ λεπτό δρόμο. Για αυτή τη σεζόν έχω μαζί και μία νέα κάμερα, νέα παλιά κάμερα, την οποία την πήρα μεταχειρισμένη, με σκοπό να μπορώ να τραβάω κάποια πλάνα που θυμίζουν άλλη εποχή, καθαρά γιατί μου αρέσει εμένα αυτή η αισθητική, αλλά αυτή η κάμερα έχει και 2000x ψηφιακό zoom. Ακραίο, κάνει υπερβολικά πολύ zoom και θέλω να δούμε το δρόμο πώς φαίνεται. Αυτή είναι η Λευκάδα και αυτός είναι ο δρόμος, δεν ξέρω αν είναι αυτός ή αυτός. Κάνει πραγματικά απίστευτο zoom για κάμερα τόσο παλιάς εποχής. Τρομερό εργαλείο για τη νέα σεζόν, το οποίο θα με βοηθήσει πολύ και θα δώσει μια άλλη αίσθηση στα βίντεο. Καλές οι καινούργιες κάμερες, αλλά καλές και οι παλιές καινούργιες κάμερες. Το μέρος είναι ερημικό, δεν έχει τίποτα. Έχω πόση ώρα που ανεβαίνω και δεν έχω συναντήσει άνθρωπο και αισθάνομαι λες και πάω πραγματικά κάπου στο πουθενά. Εδώ έχει τώρα ταμπέλα, απαγορευμένη περιοχή. Μόλις έφτασα στην αμερικάνικη βάση, είναι όντως εγκαταλελειμμένη, είναι όλα άδεια και σπασμένα. Θα κατέβω να κάνω την εξερεύνησή μου και μετά θα πάω και πιο πάνω που φαίνεται να έχει και άλλο ένα χώρο εκεί. Πάντως βρίσκομαι ψηλά, περίπου στα 1000 μέτρα και ακούγεται και ο αέρας εδώ πάνω. Υπάρχει λόγος που το φτιάξαν εδώ πάνω αυτό, το ραντάρ. Τι είναι τέλος πάντων. Πρώτα τρώω την μπανάνα μου για λίγη ενέργεια και θα κατέβω να εξερευνήσω το μέρος. Εδώ ακριβώς μπροστά μου έχει κάποια υπόστεγα από τα οποία έχουν πάρει μέχρι και την οροφή σε κάποια. Αυτό είναι τελείως άδειο. Έχει κάποιες τεράστιες κεραίες. Είναι και ο λόγος που κάναν αυτή την αμερικάνικη βάση για να τις τοποθετήσουν εκεί. Λόγω στρατηγικού σημείου. Θα σας πω για τις κεραίες όμως, τη διάβασα αφού πάω πάνω και μόλις είδα και ένα άλλο βαν να ανεβαίνει προς πάνω στις κεραίες. Αυτό σημαίνει πως δεν είμαι ο μόνος που θέλω να εξερευνώ τέτοια μέρη. Υπάρχουν και άλλοι με βαν που έχουν παρόμοια περιέργεια. Καλές οι παραλίες, αλλά αυτά τα μέρη είναι που όταν τα βλέπεις μετά σου μένουν, τα θυμάσαι. Είναι όλα διαλυμένα, είναι όλα φτιαγμένα από πάνελ, σαν κοντέινερ. Πολύ απλές κατασκευές, σαν να τα φέραν και τα στήσανε. Εδώ μπορεί να ήταν η κουζίνα και να είχαν αυτό το τεράστιο απορροφητήρα και ήταν χωρισμένα σε γραφιάκια. Δεν έχει απομείνει πραγματικά τίποτα. Προφανώς έχουν πάρει τα καλώδια και τις μπρίζες και ας ήταν αμερικάνικου τύπου. Και εδώ βλέπω σωλήνες, οπότε μάλλον εδώ ήταν η τουαλέτα. Κάποιος το εκμεταλλεύτηκε όμως, βρήκε έτοιμο μέρος και μέχρι να διαλυθεί τελείως το χρησιμοποίησε για στάβλο. Εδώ είχαν ομαδικές ντουζιέρες. Μιλάμε για πάρα πολλά δωμάτια στα οποία δεν έχει μείνει τίποτα απολύτως. Είναι κάτι πολύ πρόχειρο και προσωρινό. Τα πλακάκια δεν είναι καν πλακάκια και μου κάνει εντύπωση ότι για ταβάνι είχαν βάλει απλά λαμαρίνα και από κάτω μόνωση. Όταν λέω ταβάνι εννοώ το πάνω από το ταβάνι. Για ταβάνι εδώ πέρα είναι σαν χαρτόνι αυτό που έχει πέσει. Από πάνω η οροφή στην ουσία ήταν απλά λαμαρίνα με μόνωση. Αυτό δείχνει ότι ήταν κάτι που το κάνανε τελείως γρήγορα και προσωρινά, με σκοπό να βάλουν αυτές τις κεραίες που θέλανε να βάλουν εκεί στην εποχή του ψυχρού πολέμου. Δεν ξέρω αν ακούτε τον αέρα, αλλά βγάζει κάτι ρεύματα αέρα εδώ τρομερά. Και μαζί με το εγκαταλελειμμένο τοπίο, έτσι σου δημιουργεί κάπως ένα περίεργο συναίσθημα και αυτό το μέρος. Εδώ μπροστά φαίνεται πως είχε και δωματιάκι στην πύλη, εδώ μια δεξαμενή
για νερό. Απορώ πως δεν την έχουν πάρει ακόμα. Αυτός ο χώρος πρέπει να ήταν συνεργείο αυτοκινήτων, γιατί εδώ έχει και λάκκο για να βάζεις το φορτηγό ή το αυτοκίνητο από πάνω και να μπορείς να δουλέψεις από κάτω. Πολύ χρήσιμο να το έχεις αυτό κοντά σου. Αν κάποιος είναι και στη Λευκάδα και θέλει να μαστορέψει μόνος του το αυτοκίνητο, έρχεται εδώ. Έχει την ησυχία του, έχει το λάκκο και βλέπω ότι πάνω στις κεραίες έχει αρκετό κόσμο. Έχουν ανέβει κι άλλοι. Αυτές εκεί είναι οι κεραίες, τις οποίες θα πάω αμέσως τώρα. Αυτή η αμερικάνικη βάση στην ουσία ήταν βάση κατασκοπίας με υπερσύγχρονα για εκείνη την εποχή ραντάρ που χρησιμεύαν σαν τους σημερινούς υπερκοριούς. Άρχισε να χτίζεται το 62 και λειτουργήσε το 65. Μέσα σε 3 χρόνια ήταν έτοιμο. Η περιοχή επιλέχτηκε γιατί είναι το σημείο που διασταυρώνονται οι δυνατοί άνεμοι ερχόμενοι από όλα τα σημεία του ορίζοντα και φυσώντας από διαφορετικές θάλασσες. Αυτή η βάση διέθετε 4 γιγάντιες κεραίες και είχε 4 τεράστιες γεννήτριες για να έχει το μέρος δικιά του ηλεκτροδότηση. Μιλάμε για υπερκατασκευή. Είναι σίγουρα οι πιο μεγάλες κεραίες που έχω δει ποτέ. Έχει κι άλλα 2 βαν εδώ πέρα που έχουν έρθει. Δεν ξέρω αν θα μείνουν. Πάντως το μέρος είναι πολύ καλό και για να μείνεις. Αν εξαιρέσεις λίγο τον αέρα, είναι ήσυχο και έχεις και απίστευτη θέα. Και εδώ τα έχουν πάρει όλα. Έχει κάποια γκράφιτι. Και αν και στα κτίρια έχουν σκουριάσει πάρα πολλά πράγματα, έχουν σαπίσει, έχουν σπάσει. Στις κεραίες δεν υπάρχει ούτε ίχνος σκουριάς. Πρέπει να είναι όλο φτιαγμένο από ατσάλι. Είναι απίστευτο. Μετά από πόσα χρόνια και δεν έχει ούτε ένα μικρό ίχνος σκουριάς. Αυτά ήταν τα ηλεκτρονικά αυτιά της Αμερικής στην εποχή του 60, 70, 80 για να μπορεί να παρακολουθεί το τι συμβαίνει και αφού έκανε τη δουλειά της μετά τα παράτησε. Το μέρος από εδώ έχει τρομερή θέα, γι' αυτό το λόγο το διαλέξανε κιόλας, γιατί είναι σε ανοιχτό σημείο και φυσάει αέρας από παντού και έτσι μάλλον τους βοηθούσε στη δουλειά που θέλανε να κάνουν. Εδώ πρέπει να ήταν το μέρος που είχαν τις ηλεκτρογεννήτριες. Φαίνονται και οι θέσεις. 1, 2, 3, 4. Εδώ γραφείο και αυτές λογικά είναι οι δεξαμενές για το καύσιμο για τις γεννήτριες. Μπορείτε να δείτε πώς είναι. Δεν ξέρω κατά πόσο κρατάει η γέφυρα. Ενδιαφέρον μέρος και αν δεν είχαν ξυλώσει και τα πάντα θα είχε ακόμα περισσότερο ενδιαφέρον. Απορώ πως κανένας δεν ξύλωσε τις πόρτες να τις πάρει για το οικόπεδό του. Ώρα να συνεχίσω το δρόμο μου. Δεν ξέρω προς τα πού ακριβώς θα πάω. Θα κατέβω πιο νότια προς την παραλία Πόρτο Κατσίκι. Η αλήθεια είναι πως δεν έχω όρεξη να κάνω μπάνιο στη θάλασσα. Δεν έχει τόσο πολύ ζέστη ακόμα. Αλλά θα ήθελα να περάσω να δω το μέρος και επειδή δεν έχω φάει ιδιαίτερα για πρωί, θα ήθελα να σταματήσω κάπου να κάνω κάτι να φάω για μεσημέρι. Δεν θέλω να τρώω συνέχεια βράδυ, θέλω να τρώω και ενδιάμεσα και δεν θέλω να οδηγάω και πάρα πολύ κάθε μέρα, ώστε να απολαμβάνω περισσότερο και το ταξίδι και τα μέρη. Θα μπορούσα να μείνω και εδώ να μαγειρέψω, είναι η αλήθεια, αλλά επειδή είναι κάπως νωρίς ακόμα, λέω ας πάω τώρα λίγο πιο κάτω στη Λευκάδα και θα ψάξω να βρω κάποιο άλλο μέρος. Ιδανικά θα ήθελα και κάτι σε στυλ δάσος, με δέντρα. Η Λευκάδα φαίνεται να έχει πάρα πολύ βλάστηση, αλλά η πρώτη εντύπωση που μου έχει κάνει είναι ότι είναι πάρα πολύ αραιοκατοικημένη. Κάνοντας μία μικρή παράκαμψη, περνάω και από ένα παραδοσιακό χωριό της Λευκάδας, αν έχω καταλάβει καλά, το οποίο λέγεται Καριά. Μου αρέσει να περνάω από αυτά τα χωριά έτσι για να βλέπω πως είναι. Δεν θα έλεγα πως είναι κάτι ιδιαίτερο, ένα παλιακό χωριό, οπότε συνεχίζω το δρόμο μου προς Πόρτο Κατσίκι. Έχω την εντύπωση πως είναι η πιο γνωστή παραλία στη Λευκάδα και τέτοια εποχή πιστεύω πως λογικά δεν θα έχει κόσμο, οπότε είναι καλή ευκαιρία να πάω να τη δω. Εδώ και αρκετή ώρα οδηγάω σε ένα στενό δρομάκι που πραγματικά αναρωτιέμαι τι θα συμβαίνει εδώ αν βρεθεί κίνηση, αυτοκίνητα από τη μία και από την άλλη. Δεν έχει ούτε μέρος να κάνει στην άκρη και επιτέλους έφτασα σε οικισμό. Κουράστηκα να οδηγάω, να πω την αλήθεια, μέσα στον ήλιο και βρήκα εδώ ένα πολύ ωραίο μέρος με σκιά και τραπεζάκι και πολύ ωραία θέα και είπα να κάνω εδώ μια στάση να φτιάξω κάτι να φάω. Στον ήλιο ζεσταίνομαι αρκετά. Τώρα που κάθομαι μέσα στο αυτοκίνητο κάτω από σκιά και έχω ανοιχτά και τις πόρτες, θέλω να βάλω ζακέτα. Είναι μυστήριος ο καιρός, είναι η αλήθεια. Αλλά προτιμώ αυτή την ψύχρα παρά τον ήλιο που με καίει. Έχω αρκετές προμήθειες εδώ. Δεν θα μαγειρέψω κάτι τρελό. Λέω να κάνω αυτό το μεξικάνικο ρύζι και έχω και από εδώ πράγματα. Γίνεται ένας χαμός λίγο. Βρήκα μια κονσέρβα η οποία λέει φακές με λαχανικά. Πρώτη φορά βρήκα
κονσέρβα φακές και λέω να τη δοκιμάσω. Και αφού έχω φακές, έχω και ρύζι, θα δοκιμάσω να κάνω φακόριζο. Βέβαια είναι έτοιμα μαγειρεμένα, απλά θα τα ζεστάνω. Θα κάνω και μία μικρή σαλάτα, ντομάτα με κρεμμύδι όπως και χθες και θα φάω γιατί έχω πεινάσει αρκετά και δεν μπορώ να περιμένω να πάω στο Πορτοκατσίκι να περάσω, να το δω και να βρω μετά άλλο μέρος. Τέτοια κονσέρβα φακές πρώτη φορά βλέπω. Μυρίζει ωραία πάντως. Έχει κρεμμυδάκια, σάλτσα ντομάτα και διάφορα λαχανικά λέει. Οπότε θα ρίξω αυτό πρώτα και θα βάλω μαζί και το μεξικάνικο ρύζι και θα προσθέσω και λίγο νερό. Το φαγητό είναι έτοιμο μέσα σε 2 λεπτά. Όμως είναι καλά να κόψω και μια ντομάτα με ένα κρεμμύδι για να φάω και κάτι δροσιστικό. Αλάτι, ρίγανη και λίγο λάδι. Λάδι ξέχασα να αγοράσω και έχω πολύ λίγο. Οπότε αύριο πρέπει να πάρω και ένα μπουκάλι λάδι. Έτοιμη η σαλάτα, έτοιμο και το φαγητό, με θέα η θάλασσα. Για να δούμε τι λέει το φακόριζο. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα το φάω όλο, τόσο που πεινάω. Γενικά δεν είμαι καθόλου ιδιότροπος με το φαγητό, τρώω σχεδόν τα πάντα, οπότε δεν έχω ιδιαίτερο πρόβλημα όταν βρίσκομαι στο δρόμο. Κάποιος που είναι ιδιότροπος και το ένα δεν το τρώει, το άλλο δεν του αρέσει, πιστεύω ότι θα δυσκολευτεί. Εκτός κι αν φροντίσει να μαγειρεύει αυτά που του αρέσουν συνέχεια και είναι πράγματα που μπορούν να γίνουν γρήγορα. Το φαγητό ήταν πολύ καλό, κάνω και ένα καφέ για το δρόμο και πάω να συνεχίσω. Αυτό το μέρος ήταν πολύ ωραίο, είχε δέντρα για σκιά, πολύ ωραία θέα, αλλά έχει και πάρα πολύ κίνηση γιατί είναι πάνω στο δρόμο για Πορτοκατσίκι και σταματάνε όλοι εδώ να βγάλουν φωτογραφίες, οπότε δεν είναι μέρος που θα έλεγα ότι είναι κατάλληλο για να μείνεις, μόνο σε ανάγκη ή έτσι για λίγο, όπως σταμάτησα εγώ. Πάω προς το Πορτοκατσίκι που είναι 10 λεπτά από εδώ για να δω αν έχει κάποιο σημείο που μπορώ να δω την παραλία. Δεν θέλω να κατέβω κάτω γιατί δεν θέλω να κάνω μπάνιο και μετά πρέπει να ψάξω να βρω ένα μέρος στο οποίο θα παρκάρω για να μείνω σήμερα. Δεν έχω ιδέα που θα πάω, ελπίζω να βρω ένα καλό σημείο, ιδανικά καλύτερα και από αυτό που βρήκα χθες. Δεν με έχει εντυπωσιάσει η Λευκάδα από τα σημεία που έχω δει που είναι παρκαρισμένα τα βαν, γιατί έχει πολλά βαν. Μιλάμε για μια περίοδο που είναι εκτός σεζόν και έχει πάρα πολλά βαν και αυτοκινούμενα. Είμαστε βασικά οι μόνοι που τριγυρνάνε εδώ στη Λευκάδα. Ούτε καν ντόπιους δεν βλέπω καλά να κυκλοφορούν. Η εντύπωση που μου δίνει η Λευκάδα είναι ότι ο κόσμος μένει στην πόλη στην αρχή, εκεί όταν πρωτομπήκα, και εδώ πέρα στα χωριά είναι έτσι πολύ μικροί οικισμοί και έρχονται εδώ το καλοκαίρι. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω. Έχω φτάσει, από ό,τι βλέπω έχει πάρκινγκ και έχει κάποια βάνα εδώ πέρα και αυτοκινούμενα, αλλά λογικά το πάρκινγκ είναι πληρωμή. Για να δούμε πόσο κάνει. Γεια σας. Γεια σας. Είναι πληρωμή το πάρκινγκ? Είναι 5 ευρώ το πάρκινγκ. Οκ. Και πόση ώρα είναι για να κατέβεις κάτω στην παραλία? Σε 2 λεπτά και δεν φτάσει. Μόνο είναι 80 σκαλιές. Οκ. Σε εσάς πληρώνω? Ναι. Έχετε για κάρτα? Ναι. Νόμιμα είμαστε σε όλο. Και μπορείτε να κοιμηθείτε και εδώ, άμα θέλετε. Α, ναι. Πάμε πάλι. Πορτοκαλί με πορτοκαλί. Αμένει κόσμος δηλαδή εδώ πέρα με τα αυτοκίνητα, Με αυτοκίνητα, με το hospital. Ναι, γι' αυτό λέω. Ωραία. Δεν κλείνει εδώ άμα θέλω να φύγω νωρίς το πρωί? Όχι, εμείς μένουμε εδώ, κατεβαίνουμε το βράδυ να ελέγξουμε, γιατί πολλές φορές έρχονται αργά. Μήπως θα την γλιτώσουνε, κατάλαβες. Για να μπουν τσάμπα, αλλά δεν υπάρχει. Εντάξει, κάποιοι μπορεί να μην το ξέρουν κιόλας. Ναι, αλλά το πρωί όμως, όχι, το κάνουνε. Άμα το ξέρουν, άλλο αυτό. 8:30 ώρα είμαι εγώ εδώ, πάλι. Οκ. Δείτε εκεί που βγήκε το αυτοκίνητο. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Για να δούμε τι θα δούμε. Αφού ήρθα ως εδώ, πλήρωσα και τα 5 ευρώ. Αν και δεν μου αρέσει να πληρώνω για πάρκινγκ αν δεν υπάρχει συγκεκριμένος λόγος. Αλλά πρέπει να δείτε πόσα βαν έχει εδώ. Έχει πάρα πολλά. Η αλήθεια είναι πως δεν είχα σκοπό καν να πληρώσω για να μπω, αλλά αφού πλήρωσα τα 5 ευρώ για να μπω να δω το Πορτοκατσίκι, το οποίο να πω την αλήθεια δεν με εντυπωσιάζει και τόσο πολύ έτσι όπως το βλέπω. Ίσως όταν πάω εκεί και έχω από πίσω την πλαγιά να είναι πιο εντυπωσιακό. Η θάλασσα πάντως είναι πεντακάθαρη και μου είπε ότι μπορώ να μείνω κιόλας εδώ πέρα. Και εφόσον πλήρωσα και έχει και τουαλέτες από ό,τι είδα και δεν θέλω να οδηγήσω άλλο σήμερα, λέω να μείνω εδώ. Και με την ευκαιρία θα κάνω και μπάνιο στη θάλασσα, που δεν το είχα στο πρόγραμμα γιατί έχει λίγο ψύχρα. Όμως ή θα πάω τώρα που ακόμα έχει ήλιο ή θα πάω το πρωί. Λέω καλύτερα να πάω τώρα σε λίγο, να κάνω ένα μπάνιο και μετά να γυρίσω, να αράξω στο βαν, να οργανωθώ για αύριο. Έχει ελάχιστο κόσμο. Όντως εδώ κάτω από το γκρεμό είναι κάπως
εντυπωσιακό. Κοιτώντας πίσω τον γκρεμό, το μάτι σου χάνεται. Και αν και δεν έχει ντουζιέρες, έχω την ντουζιέρα μου για να κάνω μετά και ένα μπάνιο, για να χαλαρώσω μετά στο βαν για το βράδυ. Και αύριο έχει ο Θεός. Το νερό είναι παγωμένο, αλλά με τον ήλιο να καίει. Είναι απολαυστικό, μπορώ να πω, δεν είναι ότι δεν το αντέχεις. Πιστεύω πως αυτή η παραλία είναι τόσο γνωστή γιατί έχει πανέμορφα νερά, μπορώ να το δώσω αυτό, πανέμορφα νερά, πολύ ωραίο χρώμα. Και ενώ είσαι μέσα στη θάλασσα, μπροστά σου βλέπεις ένα πανύψηλο βράχο γκρεμό. Χάνεται και το μάτι σου, μία με τη θάλασσα, μία με τον γκρεμό. Όπως και να έχει, εδώ το καλοκαίρι πιστεύω θα γίνεται ο χαμός και θα είναι ο ένας πάνω στον άλλον. Δεν ξέρω αν θα ήθελα να έρθω καλοκαίρι. Τώρα έχει μετρημένες 5 παρέες και είναι πολύ ωραία. Σίγουρα άξιζε τον κόπο, αφού ήρθα στη Λευκάδα, να έρθω και εδώ, στην πιο γνωστή νομίζω παραλία. Το ταξίδι στη Λευκάδα δεν τελειώνει εδώ. Εσύ κάνε like, subscribe και μην ξεχάσεις να δεις το επόμενο βίντεο.